η αθόρυβη ακινησία σου. Μελωδία σε χρώματα γνωστά, ενορχιστρωμένα με τρόπο τόσο δικό σου, ώστε κανένα μοβ ή μπλε ή κόκκινο ή ροζ να μην ακούγεται το ίδιο έξω από το πλαίσιό σου. Το άπιαστο του μόνιμου εδώ σου, πρόσκληση για ελεύθερη επιστροφή. Κι εγώ ελεύθερα επιστρέφω. Πάθη, πόθη, όνειρα, ταξιδεύοντας το πεπρωμένο. Έλα μαζί μου, πάμε μια γύρα. Φέρε στυλό, να σημαδεύεις το χάρτη. Κράτα βαλίτσα, γεμάτη αλήθειες και πάθη. Φέρε φωτιά, έχω νερό. Γυρνάμε τη γη και ουρανό, διασχίζοντας τον άνεμο κι όπου μας βγάλει. Μόνο μουρά και υβίσκους, μπλούστα ηχεία, κουνά και τοπία κι εγώ φταίει σ' όλη Invictus. Να μην κοιτάς να μιλώ, σε κοιτώ να γεννώ. Στον καιρό, ήμουν ασπίδι. Της Λάρνακας, στο κέντρο της πόλης, με στα ερείπια αρχοντικών μιας άλλης εποχής, τα περιστέρια ακόμα ερωτεύονται. Της κρατούσε το χέρι και περπάτησαν κοντά στη θάλασσα των Φινικούδων, ανάμεσα στον κόσμο. Έκατσα σε μια καφετέρια για καφέ. Σε αυτήν τη σχετικά μικρή απόσταση, όπου χωρά μέσα της τους ανθρώπους από κάθε γωνιά της γης, μια οικουμενική γωνιά της Κύπρου, μια γωνιά που ενώνει το παρελθόν με το παρόν. Έζησε χρόνια στους φτωχομαχαλάδες. Κάποτε περπάταγε για την προκυμαία και καθάριζε κάστρα και αρχοντικά. Στο νερό καθώς βάδιζε γοργά, από μακριά νόμιζες πως στην επιφάνεια γλιστρούσε. Μόνο έτσι αμόλυντη αισθανόταν, καθαρή, με αγνή, στοική φιλοσοφία. Να μοιράζεται με Ρωμαίους προύχοντες, σαν μάζευε τα ερείπια από τα τείχη που γκρεμίζαν, και με τις φράγκισσες αρχόντισσες που τη φωνάζανε σαλίνα, ορεξάτη για δουλειά, απέφευγε εξυπόλυτη με κάθε τρόπο την ξηρά. Ήθελε το αλάτι να τις ασπρίζω, τις πατούσες. Κίτιο, Κίτι, Hello Kitty. Φλαμίγκο, αλικές, αλικές, αλμυρές γλυκές. Η θάλασσα της Λαρνάκας εμέτες φινικούες, εμέτες φινικούες. Που πασιντζέθκια νευκούνται όμορφες κοπελούες, όμορφες κοπελούες. Η θάλασσα περπατούσε πλάι μου και εγώ λαχταρούσα την ελευθερία και τη φουρτούνα της, ψιθυρίζοντας συνωμοτικά υποσχέσεις. Στις μικρές ξύλινες αποβάθρες χανόμουν, ακροπατώντας ανάμεσα στη ζωή μου και την ψυχή μου. Κάποτε έφτανα. Σπίτι μας δεν το είπα ποτέ. Ήταν μια τουρκοκυπριακή μονοκατοικία 3 μέτρα από τη θάλασσα. Εκεί, μαζί με άλλους πρόσφυγες, ζήσαμε 4 χρόνια. Ίσως τα πιο εξαθλιωμένα, μα σίγουρα τα πιο ελεύθερα χρόνια της ζωής μου. Δεν παραβίασα ποτέ τα όρια των λέξεων. Προτίμησα τα περιθώρια των σκέψεων. Ήμουν σχεδόν σωστή και έτσι παρέμεινα σχεδόν παιδί. Έσω. Είμαι έσω. Σε αυτή την πόλη θα βρεις 2 δρόμους και αυτούς κομμένους, περιορισμένος από κάποιο χέρι συντακτικό, συνεπτυγμένο στην έκταση αλλά πλούσιο σε περιεχόμενο. 2 δρόμους που ο ένας ορίζει την είσοδο και ο άλλος την έξοδο από την ψυχή
της πόλης. Εδώ ανήκω. Είναι τόσο οικία και ζεστά, όσο η αγκαλιά μιας μάνας. Μιας μάνας, πόσα λάθη και να κάνεις, σε περιμένει με τα χέρια ανοιχτά. Σε παρηγορεί, σε συγχωρεί, σε ημερεύει με το βλέμμα της. Σε σένα θα έρχομαι πάντοτε να παίρνω ό,τι μου λείπει, όσα στερήθηκα από τους ανθρώπους. Σε σένα θα έρχομαι πάντοτε, θάλασσά μου, φιλόξενη μήτρα. Σε σένα, Λάρνακα, ανάσα μου. Χρειάζεσαι με ως άνθρωπο. Και ξέρεις, ως κοινωνικά όντα που είμαστε, όσο και να πεις, όσο σπιτόγαλοι και να είμαστε, πειράζει μας. Όντως, ισχύει. Και μένα που μου αρέσει να μιλήσω μέσα, σε κάποια φάση με κουράστηκα. Ναι. Όσο κανείς, δηλαδή, πιένεις έξω, λέγω, πάρε... Σταμάτα. Πέρα την αλήθεια. Το πρόβλημα στο lockdown ήταν ότι με πεθυμίσετε. Είπαμε, τα εύκολα συνομούμε να παραλύονται. Η αλήθεια, παιδιά, παιχνίσα σας ούλους, ενώ έχει... Πώς, έχει ένα χρόνο παραπάνω. Σίγουρα παραπάνω χρόνο. Έχει πάνω από χρόνο να βρεθούμε. Ναι, ναι. Που το πρώτο lockdown. Που, ναι, τελευταία φορά που βρεθήκαμε και κάναμε live βραδιά μπίσης, έχει... Πειράστηκε όμως παρόλα αυτά. Εγώ ένιωσα πολλά, πολλά καταθλιμμένος. Ενώ ειδικά στις αρχές, ειδικά το πρώτο lockdown που δεν ξέρω μετά μπορεί να γίνει και πώς να κρατήσει και να βγούμε, να μείνουμε. Σαν να μην ένιωθα να κάνω κάτι, σαν να μην ένιωθα ότι είχε λόγο όντως να δημιουργήσεις. Θέλεις να βγεις έξω. Εντάξει, έκαμες πράγματα μες στην καραντίνα, δημιούργησες, αλλά είσαι και εσύ σαν ένα λουλούδι. Αν δεν δόκεις τη μυρωδιά σου, αν δεν σε μυριστεί ο άλλος, δεν μπορεί να κάνεις και την ομορφιά σου και το άρωμα σου. Ισχύει. Για να μοιράζεσαι. Περνούσα πολλές μέρες σε δημιουργική αδράνεια, αν θέλεις, και μετά μια μέρα απλώς είχα τόσες πολλές. Είχα μια έξαρση, ας πούμε, και έφτιανε ένα βήμα που σκέφτομαι πότε νύχτες εσύ, ας πούμε. Ναι. Τίποτε από όσα δημιουργήσα, είτε σε συγγραφή, είτε σε μουσική, δεν έχω να κάνω. Τίποτε. This. No, David. Yes. 42. A bigger computer. I'm the earth. This is a τεράστιο computer. Yes. Περάσαν τόσες γενιές. Άγιο. Και δεν καθόλου θα δεστάγαμε ένα χρόνο.